Γι' αυτό κληθήκατε κιόλας. Λοιπόν, κύριε Κοντονή, πρώτο σχόλιο από εσάς. Αρχές Φεβρουαρίου 2018, περίπου 14 μήνες, είχατε νομίζω μόλις δώσει την παραγγελία για την δικαστική διερεύνηση. Νωρίτερα. Λίγο νωρίτερα, ναι. Για την δικαστική διερεύνηση αυτού που αποκαλείται σκάνδαλο Νοβάρτης. Είστε εκείνες τις μέρες, έχει πάει το διαβιβαστικό και η δικογραφία στην Βουλή για τα 10 πρόσωπα. Βγαίνετε δύο υπουργοί, εσείς ως Υπουργός Δικαιοσύνης και ο αναπληρωτής υπουργός, ο κύριος Παπαγγελόπουλος από το Μαξίμου. Ο κύριος Παπαγγελόπουλος λέει αυτό το οποίο το επικαλείται τώρα και η αντιπολίτευση, το μεγαλύτερο σκάνδαλο από συστάσεως ελληνικού κράτους, και εσείς λέτε ότι θα συγκλονίσει την ελληνική κοινωνία περισσότερο και από το σκάνδαλο της Siemens. Αυτό το είχα πει όταν έδωσα την παραγγελία. Όταν δώσατε την παραγγελία. Το οποίο το επανέλαβα. Ωραία. Και λοιπόν, βγαίνοντας από το γραφείο 14 μήνες μετά, με ένα πολιτικό πρόσωπο, τον Ανδρέα Λοβέρδο, σε διαδικασία άρσης ασυλίας την Παρασκευή από την Βουλή. 5 πρόσωπα που ερευνώνται και 4 πρόσωπα για τα οποία υπάρχει αρχειοθέτηση όσον τους αφορά για την εμπλοκή τους στην υπόθεση. Αισθάνεστε ότι έχετε δικαιωθεί? Γιατί εδώ κατηγορείστε ότι έχετε στήσει πολιτική σκευωρία. Όχι μόνο αισθάνομαι ότι έχω δικαιωθεί, αλλά αισθάνομαι και μεγάλη προσωπική ικανοποίηση για αυτό που έκανα. Και θέλω να το εξειδικεύσω, κύριε Κοτρότσο. Ικανοποίηση, διότι με αυτόν τον τρόπο πέφτει άπλετο φως σε μια υπόθεση που τουλάχιστον οι δημοσιογραφικοί κύκλοι είχαν αποκαλύψει ως μια σκοτεινή κατάσταση που ερευνούσαν άλλες δικαστικές και διοκτικές αρχές στο εξωτερικό και στην Ελλάδα κανένας δεν το άγγιζε, και μια υποχρέωση να λάμψει η αλήθεια όχι μόνο για το πολιτικό σύστημα αλλά και για τα εμπλεκόμενα πρόσωπα. Διότι εάν δεν ξεκίναγε και δεν ολοκληρωθεί, που θα ολοκληρωθεί, αυτή η διαδικασία της διερεύνησης, της εισαγγελικής διερεύνησης και της δικαστικής εκαθάρισης της υπόθεσης, τότε οποιοδήποτε θα μπορούσε να βάλει εναντίον οποιοδήποτε πολιτικού προσώπου και καταλαβαίνετε αυτό το πράγμα τι θα δημιουργούσε. Εδώ λοιπόν θέλω να σας πω κάτι το οποίο μου προκαλεί κατάπληξη. Και αυτό συνίσταται σε κάτι που άκουσα χθες στην εκπομπή σας. Θεωρώ μέγιστο πολιτικό ατόπιμα, διότι αποτελεί θεσμική, θα έλεγα, βολή κατά του πολιτεύματος αυτά που ακούστηκαν χθες από τον εκπρόσωπο του Κινάλ στην εκπομπή σας. Τον κύριο Παπαθεοδόρου. Τον κύριο Παπαθεοδόρου. Ο κύριος Παπαθεοδόρου ούτε λίγο ούτε πολύ είπε ρητά και κατηγορηματικά ότι υπάρχουν εισαγγελικοί λειτουργοί αυτή την ώρα οι οποίοι διώκουν αθώους. Είπε ότι είναι συνεργείς στη σκευωρία. Αυτό το είπε. Αυτό. Ναι. Διώκουν αθώους, δηλαδή υπάρχουν εισαγγελικοί λειτουργοί που δεν επιτελούν το καθήκον τους, αλλά αντιθέτως συμπράττουν σε κάτι το οποίο ο ίδιος ανέφερε ως σκευωρία. Απορώ με αυτή τη δήλωση και μου κάνει κατάπληξη το γεγονός ότι σήμερα δεν ήταν πρώτο θέμα από, όχι μόνο από τα μέσα ενημέρωσης, αλλά και από τα πολιτικά κόμματα. Η δήλωση Παπαθεοδόρου χθες αποτελεί ευθεία βολή για τους θεσμούς, το πολίτευμα και τη δημοκρατία. Και τη δικαιοσύνη πάνω απ' όλα. Ούτε εσείς έχετε βγάλει κάποια ανακοίνωση, ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ. Ή κάνω λάθος? Δεν ξέρω. Εγώ όταν μιλάω, μιλάω γενικά και εύχομαι να με ακούνε όλοι. Εκείνο που θέλω να πω όμως, κύριε Κοτρότσο, είναι ότι τελικά εδώ η κυβέρνηση λειτουργήσε με έναν τρόπο απολύτως θεσμικό και καθαρό. Τι θα μπορούσε να κάνει η κυβέρνηση όταν έφτασε η δικογραφία στη Βουλή τη στιγμή που ο εισαγγελέας έπεσε πάνω σε πολιτικά πρόσωπα? Θα μπορούσε να κάνει κάτι διαφορετικό από αυτό που έγινε? Και ευθύνεται η κυβέρνηση διότι κάποιοι μάρτυρες ανέφεραν στις καταθέσεις τους πολιτικά πρόσωπα? Αν κάποιοι ευθύνονται, κύριε Κοτρότσο, είναι αυτοί οι οποίοι συγκρότησαν τον νόμο περί ευθύνης υπουργών και το άρθρο 86 του Συντάγματος. Και τι προβλέπει, εκτός από αυτές τις άθλιες παραγραφές, προβλέπει
ο εισαγγελέας αμελητή, όταν συναντήσει πολιτικά πρόσωπα, είναι να στείλει τη δικογραφία είναι στη Βουλή, χωρίς να έχει κάνει κάποια έρευνα, για να δει υπάρχουν ενδείξεις ενοχής για αυτά τα πολιτικά πρόσωπα. Ναι, τώρα... Και έτσι μπαίνει ο Μήλος πλέον σε ενέργεια και βεβαίως, όπως κάθε φορά συμβαίνει, μέλη κομμάτων τα οποία είναι οι διοκόμενοι ή ύποπτοι ή κατηγορούμενοι, όπως θέλετε πείτε του, αρχίζουν να μιλάνε για πολιτικές διώξεις και συσχεμορίες. Ναι, αλλά υπάρχουν τέσσερα πρόσωπα τώρα, τα οποία 14 μήνες ταλαιπωρήθηκαν. Ο πρώην Πρωθυπουργός, ο κύριος Παναγιώτης Πικραμένος. Είναι πολιτικός αντίπαλος του ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Πικραμένος, λοιπόν, και δεν το ήξερα. Που θα μπορούσατε, λέω εγώ, ως κυβέρνηση και ως κόμμα, τουλάχιστον να εκφράσετε τη συμπάθειά σας για την ταλαιπωρία του, λένε κάποιοι. Μα δεν είναι έτσι. Κάνει μου πολύ μεγάλο λάθος. Και λυπάμαι αν το κάνει και το λάθος αυτό και ο κύριος Πικραμένος. Διότι εδώ, σας περιγράφω τη διαδικασία του νόμου, εδώ. Η δικογραφία διαβιβάστηκε στη Βουλή εξαιτίας του γεγονότος ότι μάρτυρες οι οποίοι είχαν κληθεί να εξεταστούν ανέφεραν στις καταθέσεις τους πολιτικά πρόσωπα. Τι θα μπορούσε άλλο να γίνει? Αυτό που έγινε ήταν το ορθό και ειδού ότι ήδη οι εισαγγελείς οι οποίοι ελέγχουν αυτή την υπόθεση για ορισμένα πολιτικά πρόσωπα έχουν βάλει την υπόθεση στο αρχείο, επομένως καταραίει σαν χάρτινος πύργος όλη αυτή η επιχειρηματολογία περί σκευωρίας. Μα είναι δυνατόν να μιλάμε για σκευωρία όταν την ίδια ώρα έχουμε απαλλαγές και όταν η έρευνα στην ουσία είναι σε εξέλιξη? Ναι. Εγώ έχω ακούσει πάντως και θα πάω στον κύριο Βαρβιτσιώτη το ίδιο επιχείρημα που αρθρώνεται τώρα από την ανάποδη να το λέει η Νέα Δημοκρατία. Μα πώς γίνεται? Ότι ουσιαστικά θα ήθελα να το ακούσω. Επειδή οι μάρτυρες κατηγόρησαν εντός εισαγωγικών πρόσωπα τα οποία έχουν απαλλαγή, ότι αυτό αποδεικνύει ότι δεν ήταν αξιόπιστο. Μα κοιτάξτε, κύριε Κοτρότσο, και θα ήθελα έτσι και μια τοποθέτηση γι' αυτό από τον αγαπητό συνάδελφο, τον κύριο Βαρβιτσιώτη. Η έρευνα τι είναι? Παίρνεις μια κατάθεση μάρτυρα και αυτή την κατάθεση τη διασταυρώνεις. Αυτή την κατάθεση την ελέγχεις. Κανένας δεν είναι υπεράνω. Και οι μάρτυρες που λένε αυτά που λένε, αυτά θα ελεγχθούν. Και αν αυτά στοιχειοθετηθούν, αν αυτά αποδειχθούν και διασταυρωθούν, τότε έχουμε περαιτέρω εξέλιξη έρευνας. Αν αυτά δεν διασταυρωθούν και δεν αποδειχθούν, τότε γίνεται αυτό που έγινε ήδη για ορισμένους από τους εμπλεκόμενους σε αυτήν την υπόθεση. Για να πάω στον κύριο Βαρβιτσιώτη, γιατί θέλω γρήγορα να πάρουμε ένα πρώτο σχόλιο από όλους σας για να μπούμε πιο εξειδικευμένα. Και στο, ας το πούμε έτσι, συνταγματικό σκέλος, και αυτό θα ρωτήσω τον κύριο Παγιώτη μετά, στο συνταγματικό σκέλος της υπόθεσης, γιατί έγινε και μεγάλη συζήτηση τις προηγούμενες μέρες. Κύριε Βαρβιτσιώτη, αφενός το σχόλιο σας απέναντι σε αυτά, έναντι αυτών που είπε ο κύριος Κοντονής, αλλά πιο εξειδικευμένα σας ρωτώ, επειδή το έχω ακούσει και από στελέχη του Κινήματος Αλλαγής, αλλά και από στελέχη της Νέας Δημοκρατίας. Και μάλιστα από τον Αντιπρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη. Προτίθεστε με βάση την πεποίθησή σας ότι πρόκειται περί πολιτικής σκευωρίας ως κυβέρνηση αύριο, αν εκλεγείτε κυβέρνηση, να φέρετε την υπόθεση στη Βουλή, ειδικό δικαστήριο με την κατηγορία της εσχάτης προδοσίας, όπως είπε και ο κύριος Βενιζέλος, νομίζω, κάποια στιγμή? Αυτό προϋποθέτει, κύριε Κοτρότσο, καταρχάς την επιβεβαίωση όλων των ισχυρισμών μας. Ότι δηλαδή υπήρξε εισκευωρία και αυτό ήταν το κυρίαρχο στοιχείο όλης αυτής της υπόθεσης. Εγώ, κύριε Κοτρότσο, άρα λέτε ότι πρέπει να αποδειχθεί. Εγώ, κύριε Κοτρότσο, ερχόμενο σήμερα στην εκπομπή σας, ήμουν διατεθειμένος να συζητήσω για όλα τα θέματα.